Η Μεγάλη Θυσία. Ημερολόγιο του Εθνοϊερομάρτυρα Ιωσήφ, εμπνευστή των ελεύθερων πολιορκημένων. Μεσολόγη, 10 Απριλίου 1826. Ο δρόμος προς την ελευθερία. 3 μέρες τώρα, εγκλωβισμένοι στον ανεμόμυλο, παλεύουμε με το θάνατο και την πείνα. Η ελπίδα σβήνει, μα η πίστη μένει όρθια. Πήρα τη μεγάλη απόφαση. Η πυρητιδαποθήκη θα γίνει ο βωμός μας. Προτιμώ να μας δεχτεί η γη ελεύθερους παρά να μας αλυσοδέσει ζωντανούς ο εχθρός. Νιώθω πως το αίμα μας θα ξεπλύνει τις πληγές του διχασμού που μας πλήγωσαν παλαιότερα. Ας γίνει η θυσία μας η σπίθα που θα αναζωπυρώσει τις καρδιές των Ευρωπαίων. Αν είναι να ελευθερωθεί αυτό το έθνος, ας είναι ο θάνατός μας η πρώτη του ελεύθερη ανάσα. Αισθάνομαι πως ο κύκλος κλείνει και η ιστορία ανοίγει την αγκαλιά της. Δεν είμαστε πια οι πολιορκημένοι μιας στεμής λωρίδας γης, αλλά οι ελεύθεροι κάτοικοι ενός απέραντου φωτός. Αν το σώμα μας γίνει στάχτη στην επικείμενη ανατείναξη, το πνεύμα μας θα φτερουγίζει αιώνια πάνω από τα ήρεμα νερά της λιμνοθάλασσας, ψιθυρίζοντας στις επόμενες γενιές το τίμημα της αξιοπρέπειας. Δεν θα επιβιώσουμε. Μας καλεί η πατρίδα να θυσιαστούμε, ώστε να γεννηθεί από τις τάχτες μας μια Ελλάδα αθάνατη. Αφήνουμε πίσω μας όχι οστά, αλλά έναν δρόμο στρωμένο με φως. Εύχομαι οι επόμενοι, εκείνοι που θα αναπνεύσουν τον ελεύθερο αέρα που εμείς στερηθήκαμε, να θυμούνται πάντα πως η ελευθεριά δεν χαρίζεται, αλλά κερδίζεται με το αίμα και την άρνηση του συμβιβασμού. Απόψε, η φωτιά του ανεμόμυλου δεν θα σβήσει τη ζωή μας. Θα ανάψει τον ήλιο της πατρίδας.